Από τα όσα συμβαίνουν στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης, κυρίες και κύριοι, θα πάμε τώρα στον Ομοροδόπης. Θα πάμε να συναντήσουμε τηλεφωνικά τον Μητροπολίτη Μαρονίας, Κομοτηνής και Σαπών, τον κύριο Παντελεήμονα. Καλησπέρα σας, Ευασμιότατε, την ευλογία σας. Καθώς καλησπέρα σας. Αύριο το απόγευμα στα Πετρωτά του Ομοροδόπης θα τελεστεί πανηγυρικός εσπερινός στον Ιερό Ναό του Αγίου Ευγενίου, χωροστατούντος του Μητροπολίτου που έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Και όλο αυτό εντάσσεται στο πλαίσιο μιας μεγάλης εκδήλωσης που διοργανώνει ο Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Καλησπέρα σε εσάς, σε όλους όσους μας ακούν και μας βλέπουν από το δέκτη σας. Και θα ήθελα να πω πρωτίστως τα χρόνια πολλά για αυτήν την μεγάλη εορτή της Εκκλησίας και της πίστεώς μας της Αγίας Πεντηκοστής και το Πανάγιο Πνεύμα να φωτίζει και να καθοδηγεί τα βήματα και τα έργα μας. Όπως είπατε, αύριο, η μέρα του Αγίου Πνεύματος φέτος, συμπίπτει και με την εορτή του γεννησίου του Τιμίου Προδρόμου, αλλά και του γεννησίου του Αγίου Ευγενίου του Τραπεζουντίου. Και όπως γνωρίζετε όλοι, εδώ στα Πετρωτά, στο νομό της Ροδόπης, είχε ξεκινήσει ένα όνειρο και ένα όραμα κάποιων ανθρώπων για να δημιουργηθεί η Νέα Ρωμανία. Με αποτέλεσμα ο μακαριστός Μητροπολίτης Δαμασκηνός πριν από 18 περίπου χρόνια είχε θεμελιώσει τον ναό του Αγίου Ευγενίου του Τραπεζουντίου, ο οποίος, θα λέγαμε ακόμα, πρέπει να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις ώστε να δοθεί στη λατρεία και στους πιστούς. Αύριο αυτήν την ημέρα θα τελεστεί το απόγευμα στις 7 η ώρα πανηγυρικός εσπερινός και μάλιστα παρεκάλεσα και ανταποκρίθηκε έτσι ασμένος, θα έλεγα, και με πολλή διάθεση ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Δράμας κύριος Παύλος, και θα μας αποστείλει τεμάχιο Ιερού Λειψάνου του Αγίου Ευγενίου, το οποίο φυλάσσει στη Μητρόπολη του. Εκείνος δυστυχώς λόγω υποχρεώσεων δεν θα μπορέσει να παραστεί. Το οποίο θα το παραλάβετε αύριο, Σεβασμιότατε, με συγχωρείτε για τη διακοπή. Το Ιερό Λείψανο θα παραληφθεί αύριο? Αύριο το απόγευμα θα είναι στις 7 η ώρα. Θα το μεταφέρω εγώ μαζί με τους δύο κληρικούς που θα στείλει ο Σεβασμιότατος Δράμας και θα παραμείνει στο ναό καθ' όλη τη διάρκεια του εσπερινού για να περάσουν οι πιστοί να το προσκυνήσουν και να ζητήσουν τη χάρη του Αγίου. Αυτή όλη η εκδήλωση γίνεται από την Μητρόπολη, αλλά και σε συνεργασία με όλα τα ποντιακά σωματεία, η Ομοσπονδία, όλοι οι άνθρωποι, οι πόντοι, ας το πούμε έτσι απλά, ήρθαν στη Μητρόπολη, συνεργαστήκαμε και γίνεται σε συνεργασία μαζί τους, και αυτό με χαροποιεί όλος ιδιαιτέρως, γιατί βλέπω την αγάπη τους και τον δυναμισμό τους, αλλά και το ενδιαφέρον τους για τον ναό του Αγίου Ευγενίου. Είναι και αυτό στις προσπάθειες μάλλον που κάνετε, Σεβασμιότατη, και τις οποίες έχουμε καταγράψει εδώ μέσα από τη Δέλτα τηλεόραση, σε μια προσπάθεια που έχετε κάνει και στη δεδηλωμένη επιθυμία σας να έρθετε όσο γίνεται πιο κοντά στον κόσμο της Ροδόπης, στους ανθρώπους που ζουν και δραστηριοποιούνται σε αυτήν, και θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για την προσπάθειά σας αυτήν και πώς εξελίσσεται, καθώς έχετε λίγο καιρό στην θέση αυτή, αλλά παρόλα αυτά έχετε κάνει ήδη ένα πολύ μεγάλο κύκλο επαφών και συναντήσεων και γνωριμιών, έτσι δεν είναι? Ακούστε να σας πω, η θέση του Επισκόπου είναι μέσα στο λαό. Έτσι δεν μπορεί να νοηθεί ο Επίσκοπος χωρίς να περιστοιχίζεται από τον κλήρο και το λαό του. Αυτό είναι ο Επίσκοπος. Είναι αυτός ο οποίος είναι ο πρώτος της ευχαριστιακής συνάξεως, της Θείας Λειτουργίας, και μέσα στη Θεία Λειτουργία, όπως καταλαβαίνετε, δεν υπάρχουν διακρίσεις, αλλά όλοι έτσι αγιαζόμενοι μεταλαμβάνουμε από την ίδια λαβίδα το σώμα και το αίμα του Χριστού. Από τον ίδιο άρτο ο οποίος μεταβάλλεται σε σώμα και από το ίδιο αίμα το οποίο μεταβάλλεται σε αίμα. Έτσι λοιπόν αυτό που υπάρχει ως πρακτική ζωής μέσα στην Εκκλησία, αυτό καλείται και στην καθημερινότητά του ο Επίσκοπος, ο κάθε Επίσκοπος της περιοχής να κάνει. Να είναι ανάμεσα στον κλήρο του και στο λαό του, και όλοι μαζί ενενοί στόματι, ενενότητοι, να γνωρίζονται ως παιδιά του ενός και μοναδικού Θεού. Η συναναστροφή σας με τον κόσμο της Ροδόπης, κύριε Παντελεήμονα, θα ήθελα να μας πείτε σε τι συμπεράσματα σας έχει οδηγήσει, με δεδομένη και τη συγκυρία που βιώνουμε όλοι αυτή την περίοδο που διανύουμε. Βλέπουμε τη στροφή των ανθρώπων προς την Εκκλησία, τείνουν χείρα βοηθείας προς εσάς τους επισκόπους. Τουλάχιστον αυτό παρατηρούμε εδώ στον Εύρο. Θα ήθελα να μας πείτε αν ισχύει το ίδιο και στη Ροδόπη και πόσο εύκολα μπορεί να ανταπεξέλθει κανείς σε αυτές τις καταστάσεις.
ο κόσμος μας και ο λαός μας, οι Έλληνες αλλά και οι Θρακιώτες, εμείς που είμαστε Θρακιώτες και βρισκόμαστε έτσι σε αυτήν την πολύ όμορφη περιοχή της πατρίδας μας, μπορεί να είναι η εσχατιά της πατρίδας μας, αλλά όμως είναι η καλύτερη, και άλλες φορές έχουμε πει ότι εδώ χτυπάει η καρδιά της Ελλάδος. Έτσι λοιπόν ο κόσμος μας είναι το καμάρι μας, αλλά και αυτό που είπατε ότι υπάρχει μια στροφή στην Εκκλησία. Φαίνεται εξωτερικά, πάντα οι άνθρωποι ήταν και είναι κοντά στην Εκκλησία. Πάντα οι άνθρωποι αναζητούν από την τελευταία τους ελπίδα. Πάντοτε οι άνθρωποι αφήνουν ως την δική τους ελπίδα να γίνεται πρώτη-τελευταία, γιατί τον τελευταίο λόγο πάντοτε και την τελευταία ελπίδα την έχει ο Θεός. Σε ό,τι έχει σχέση βέβαια με τους Ροδοπίτες, με τους ανθρώπους της δικής μου Μητροπόλεως, είναι το καύχημά μου και είναι η χαρά μου, και μάλιστα κάθε μέρα που περνάει μου δίνουν την δυνατότητα να τους γνωρίζω περισσότερο, αλλά και να βλέπω έτσι τα ακριβά συναισθήματα των ψυχών τους, και μάλιστα να δοξάζω μέσα από αυτόν τον Θεό που μου επέτρεψε και με έφερε να υπηρετήσω σε έναν τέτοιο τόπο και σε έναν τέτοιο λαό. Εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά, κύριε Παντελεήμονα, για τη συμμετοχή, για την παρουσία σας στο Δελτίο Ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόρασης. Να ευχηθώ καλή συνέχεια στο έργο σας και βεβαίως θα υπάρξει ευκαιρία να πούμε πολλά και ενδιαφέροντα στην πορεία του χρόνου. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Χρόνια πολλά, ο Θεός μαζί σας. Και αύριο όσοι μπορούν, τους προσκαλώ να παραβρεθούν και στον Εσπερινό, αλλά και στις άλλες εκδηλώσεις που θα λάβουν χώρα στον Άγιο Διεύθυνο. Στις 7 η ώρα στα Πετρωτά του νομού Ροδόπης.